Χαίρετε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Τελευταία φορά θα πω το καλή χρονιά. Εύχομαι αυτή την Άγια Μέρα όλοι μας να επιτρέψουμε το Άγιο Πνεύμα, η πνοή του Θεού, να το επιτρέψουμε να έρθει και σε μας. Να μπει μέσα μας και να μας δίνει καθοδήγηση σε όλες τις δυσκολίες μας και σε ό,τι χρειαζόμαστε, σε ό,τι το ζητάμε. Αυτά. Ευγνώμων για τις εγγραφές που γίνονται, για τα σχόλια, για τις κοινοποιήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Παρακάτω θα δείτε πώς γίνεται η επιλογή του deck που θα χρησιμοποιήσω για το κάθε άνοιγμα. Ήθελα να το δείτε πώς γίνεται και θα σας το βάλω. Θα προσπαθήσω βέβαια να το εξεργαστώ, να πάει λίγο πιο γρήγορα και όλα αυτά. Εύχομαι να έχουμε μια πολύ καλή εβδομάδα και να μπορέσουμε να χειριστούμε τα πάντα με σύνεση και με σοφία. Είμαι η Τζο. Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου και όσοι είστε για πρώτη φορά και παρακολουθείτε πρώτη φορά άνοιγμα δικό μου, θα χαρώ να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι το μαύρο όπου θα έρχονται οι ενημερώσεις για τυχόν επόμενα ανοίγματα και για live που γίνονται, τα οποία δεν τα επιλέγω εγώ πότε θα κάνω. Είναι όποτε μου ζητηθεί από πάνω να κάνω κάποιο άνοιγμα για τους ανθρώπους που είμαστε μαζί εδώ πέρα παρέα και εν μέρει οικογένεια. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε για αυτό το άνοιγμα. Ωραία. Μάλιστα. Συνοπτικά, πριν μπούμε στην ανάλυση, μιλάει για μια καινούρια αρχή αυτή την εβδομάδα ή κάποιος που έχει κάνει ένα νέο ξεκίνημα το οποίο είναι δημιουργικό, ανοίγεται ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή μας. Μετά από αρκετή δυσκολία. Για να το δούμε όμως και πιο αναλυτικά όσον αφορά μία σχέση ή έναν γάμο. Υπάρχει μία αποχώρηση ή σκέφτεται κάποιος να αποχωρήσει. Δηλαδή, κάποιος παίρνει την απόφαση να αποχωρήσει. Είναι δύο οι εκδοχές εδώ πέρα στο θέμα της σχέσης του γάμου. Κάποιος ο οποίος αισθανόταν ότι δεν μετήχε ισότιμα σε αυτή τη σχέση. Ότι ήταν σαν να ήταν ο φτωχός συγγενής. Ότι αισθανόταν αποκλεισμένος από πράγματα. Αλλά δεν πάβει να είναι μια σταθερότητα που βιώνει μέσα σε αυτόν τον γάμο ή σε αυτή τη σχέση. Είναι κάτι σταθερό, είναι κάτι το οποίο το ελέγχει, είναι κάτι το οποίο το διατηρεί
με 1000 σκόπους και 1000 βάσανα. Αυτή η εβδομάδα δείχνει ότι παίρνει την απόφαση να αποχωρήσει, γιατί θέλει να κάνει μια καινούρια αρχή. Σίγουρα δεν είναι κάτι που το κάνει ελαφρά την καρδία. Υπάρχει φόβος στο καινούριο αυτό που έρχεται. Αλλά άπαξ και πάρει αυτή την απόφαση για το νέο κεφάλαιο, για τη νέα αρχή, έρχεται, παιδιά, στη ζωή του μια ισορροπία, μια αρμονία, ακόμα και με τον εαυτό του μπορεί να βρει αυτή την ισορροπία, το οποίο θα τον οδηγήσει σε μια μεγάλη νίκη. Θα αισθανθεί δηλαδή ότι έχει κερδίσει τη ζωή από την αρχή. Εδώ μιλάμε δηλαδή στην ουσία όταν φεύγεις από μια σχέση. Τα βήματά της. Όμως, από την άλλη πλευρά, η δεύτερη εκδοχή είναι ότι ενώ ένας άνθρωπος έχει αποχωρήσει, δηλαδή τώρα πάμε στο κομμάτι της επανασύνθεσης που είναι πολύ έντονο και μάλιστα όχι απλά έντονο, αυτή η επανασύνδεση έρχεται με εξαιρετικές προοπτικές, δηλαδή από εκεί που δεν το περίμενες και έβλεπες ότι ο άλλος δεν δίνει πράγματα σε σένα και ότι δεν μοιραζόταν τίποτα μαζί σου και μπορεί να είχε φύγει κιόλας αυτός από αυτή τη σχέση ή αυτή, δηλαδή να μην ήταν δικιά σου η απόφαση να τελειώσει αυτή η σχέση. Ξαναγυρίζει σαν ένας διαφορετικός άνθρωπος με άλλη αίσθηση των γεγονότων, γνώστης ότι αυτό που είχατε ήταν το ιδανικό του, ήταν το απόλυτό του. Τώρα, το αν θα δεχτείς αυτή την επανασύνδεση ή όχι, είναι κάτι το οποίο είναι δικιά σου επιλογή, το πώς θα το χειριστείς και πώς όχι, αλλά όποια απόφαση και να πάρεις, αν θα κάνεις αυτή την προσπάθεια της επανασύνδεσης ή όχι, θα οδηγηθείς σε ασφάλεια και σε νίκη. Είτε θα αισθανθείς λοιπόν ότι δικαιώθηκες που ξαναγύρισε αυτός ή αυτή πίσω και τους λες όχι, λυπάμαι, δεν θα πάρω και αισθάνεσαι ικανοποιημένος και ικανοποιημένη από αυτή την επιστροφή και ας μην τη δεχτείς, είτε προχωράς σε αυτή την επανασύνδεση και σε οδηγεί σε σταθερότητα και σε μια πολύ όμορφη σχέση. Είστε σε άλλο επίπεδο. Δεν είστε όπως είστε παλιά. Ό,τι και να επιλέξεις, εύχομαι να είναι αυτό που θέλεις πραγματικά. Δηλαδή, δες τι είναι αυτό που θες, πραγματικά μες στην ψυχή σου, και μόνο αφού έχεις συγχωρήσει τον εαυτό σου και τον άλλον μπορείς να κάνεις επανασύνδεση και να είναι επιτυχημένη. Οκ. Αν κρατάμε έστω και την παραμικρή
πώς να το πω, και το παραμικρό ψήγμα μη εμπιστοσύνης ή να υπάρχει μια υποψία στο μυαλό μας για οτιδήποτε, μην μπαίνει στην επανασύνδεση. Συγχώρεσε τα πάντα, άφησέ τα πίσω στο παρελθόν και άμα θες να κάνεις μια καινούργια αρχή, πρέπει να την κάνεις από το μηδέν και να το ξαναχτίσεις, γιατί θα είναι κάτι που θα αξίζει τον κόπο και θα είναι επιλογή σου. Οκ. Τώρα, από άποψη νέας σχέσης, τα πράγματα είναι λαμπρά. Φαίνεται ότι στο πρόσφατο παρελθόν μας έχουμε αποχωρήσει από μία σχέση, έχει τελειώσει μία σχέση στην οποία ήμασταν ψιλοβολεμένοι απλά, δεν ήταν κάτι το οποίο αισθανόμασταν ότι ήταν πολύ κοντά μας. Ναι, μπορεί να είχαμε συναισθήματα, αλλά ήταν μια σχέση που ήμασταν απλά βολεμένοι. Και έρχεται τώρα. Αυτό που ζητάμε είναι να έχουμε λίγο πάθος στη ζωή μας, να αισθανθούμε ξανά μια έμπνευση, να είμαστε λίγο δημιουργικοί, λίγο να κουνηθούμε, ρε παιδάκι μου, να είμαστε πιο ενεργητικοί, να το ζήσουμε αυτό που είναι να έρθει. Και έρχεται. Και έρχεται αυτό που θέλουμε. Πολλοί αυτή τη βδομάδα πιθανόν να γνωρίσουν έναν άνθρωπο ο οποίος θα είναι το άλλο τους μισό, ο οποίος θα είναι το καπάκι στην κατσαρόλα, με τον οποίο θα κουμπώσουν, με τον οποίο θα μπορούν να συνεργαστούν, θα μπορούν να συνομιλήσουν, θα μπορούν να είναι ο εαυτός τους και οι δύο και θα μπορούν να συνεννοούνται. Θα υπάρχει πάθος, εννοείται ερωτικό και όλα αυτά, γιατί η ράβδα είναι πολύ έντονη στο άνοιγμα και μάλιστα είναι εξαιρετικά θετική. Υπάρχει μια ισορροπία σε όλο αυτό το πράγμα και θα θριαμβεύσει αυτή η σχέση. Θα γυρίσετε, θα σηκώσετε τα χέρια σας ψηλά στον ουρανό, ό,τι κι αν είναι αυτό που θα βάλει τις βάσεις του αυτή την εβδομάδα και θα πείτε ευχαριστώ Θεέ μου. Φαίνεται το Άγιο Πνεύμα σας δίνει φώτιση. Εύχομαι όντως να γνωρίσετε αυτόν τον άνθρωπο που θα σας δώσει πάθος, συναίσθημα, χαρά, που θα σας κάνει να αισθανθείτε ολόκληροι, που όλα τα προηγούμενα που αισθανόσασταν θα εξαφανιστούν και θα υπάρχει μια σταθερή σχέση η οποία θα σας κάνει να αισθάνεστε ότι κερδίσατε τον πρώτο αριθμό του λαχείου. Ότι επιτέλους ήρθε η ώρα της επιβράβευσης της δικιάς σας, της ατομικής, και ότι αυτό το πράγμα είναι που αξίζει σε εσάς και ευχαριστείτε τους από πάνω με όλη σας την καρδιά. Καλή επιτυχία σε αυτή τη σχέση. Επαγγελματικά. Εδώ πέρα δείχνει επίσης είναι οι δύο εκδοχές. Κάποιοι μένετε χωρίς δουλειά αυτή τη βδομάδα και όχι επειδή σας διώχνουν, επειδή εσείς φεύγετε. Δηλαδή δεν σας απολύουν, αισθάνεστε ότι δεν
πληρώνεστε όπως πρέπει να πληρωθείτε, ότι δεν υπάρχει οικονομική ανταπόκριση και ανταπόδοση σε αυτό που εσείς προσφέρετε στην εργασία σας, και ή έχετε πάρει την απόφαση να φύγετε και φεύγετε, ή είστε στα όρια του να το σκεφτείτε. Έρχεται όμως, ό,τι και να κάνετε, είτε μείνετε στη δουλειά σας, είτε όντως φύγετε γιατί έχετε ένα περίεργο, πώς να το πω, έρχεται στη ζωή σας μία δυνατότητα στην οποία αισθάνεστε μία ενέργεια πάθους και δημιουργικότητας. Θέλετε να φτιάξετε κάτι δικό σας, να δημιουργήσετε, θέλετε να κάνετε κάτι από την αρχή μέχρι το τέλος δικό σας. Μπορεί να αισθάνεστε και λίγο αναποφάσιστοι πάνω σε αυτό, να μην το έχετε πάρει ακόμα απόφαση. Αλλά δίνεται η δυνατότητα της συνεργασίας, δίνεται η δυνατότητα της συνεργασίας, συγγνώμη για τη διακοπή, για ισορροπία, για σύνδεση, δεν υπάρχει δηλαδή αμοιβαία κατανόηση, αμοιβαία υποστήριξη για μια συνεργασία που μιλάτε και που παίζει να συμβεί σε αυτό το νέο σας ξεκίνημα, στο νέο εγχείρημα. Αν είναι επιχείρηση, αν είναι κάτι που θέλετε να φτιάξετε δικό σας, το οποίο θα έχει μεγάλη επιτυχία. Έτσι, αν υπάρχει μια ανασφάλεια που αισθάνεστε, αλλά αν δεν το τολμήσετε, αν δεν το κάνετε, δεν μπορείτε να ξέρετε το αποτέλεσμα. Και εγώ σας λέω ότι αυτό που μου δείχνει το συλλογικό αυτή τη στιγμή, αυτή τη εβδομάδα, είναι ότι είναι θετικό και ότι θα σας οδηγήσει σε σταθερότητα. Από την άλλη, αυτοί που δεν είχαν εργασία και που περνάνε δύσκολα οικονομικά, τους δίνεται η δυνατότητα για να βρούνε εργασία. Είναι καλή εβδομάδα. Ό,τι κίνηση και να κάνετε επαγγελματική, αν έχετε κάποιο δίλημμα που πρέπει να πάρετε, όποια κίνηση και να κάνετε, αν θέλει δηλαδή κάποιος συνεργάτης σας να φύγει από τη δουλειά, αφήστε το να φύγει. Θα βρείτε τον δρόμο για να μπορέσετε να πετύχετε αυτό που θέλετε. Και ο δρόμος αυτός θα είναι στρωμένος με επιτυχία. Σίγουρα υπάρχουν δυσκολίες, σίγουρα δεν είναι εύκολο, αλλά πάντα υπάρχει η δυνατότητα της ανάκαμψης και φαίνεται πολύ ξεκάθαρα ότι θα ανακάμψετε. Έχετε όλες τις δυνατότητες και όλη τη βοήθεια για ό,τι αποφασίσετε εσείς να κάνετε. Δεν θα έρθει η δουλειά. Αν κάποιος είναι χωρίς εργασία, δεν θα έρθει κάποιος να σε πάρει τηλέφωνο ενώ είσαι κλεισμένο μέσα στο σπίτι σου για να βρεις δουλειά. Βγες έξω, κουνήσου τα ποδαράκια μας και θα βρεις δουλειά. Μην μένεις μέσα στο σπίτι κλεισμένος ή μην περιμένεις μόνο με τα email ή με οτιδήποτε που έχεις στείλει βιογραφικά να σε απαντήσουν. Βγες έξω, κινήσου και μίλα με ανθρώπους για να μπορέσεις να πετύχεις αυτό που θέλεις. Οκ. Αυτό όσον αφορά τα επαγγελματικά. Και να πάμε στο επόμενο κομμάτι που είναι
από ατομικής πλευράς. Για τον καθέναν μας σε προσωπικό επίπεδο. Σε ατομικό επίπεδο, σε προσωπικό επίπεδο, εδώ πέρα μας δείχνει ότι κάποιοι από μας έχουμε κολλήσει στο συναίσθημα, στο αίσθημα της έλλειψης. Έχουμε μείνει στο ότι δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό που είμαστε, από αυτό που έχουμε. Έχουμε μία προσκόλληση περίεργη σε πράγματα, ενώ δεν βλέπουμε ότι εδώ πέρα υπάρχει και ένα κλειδί που μπορεί να ξεκλειδώσει αυτή την πόρτα. Άρα αυτή η εβδομάδα στην ουσία μας λέει ότι θα πρέπει να ξεκλειδώσουμε τους φόβους και τις ανασφάλειές μας. Να πάρουμε την απόφαση να προχωρήσουμε και να ξεκινήσουμε τη δικιά μας τη διαδρομή έτσι όπως τη θέλουμε εμείς. Δεν αρκεί μόνο να το θέλουμε στο μυαλό μας ή να έχουμε την έμπνευση ή να το ονειρευόμαστε. Πρέπει να κάνουμε και πράξεις. Πρέπει να κάνουμε το πρώτο βήμα. Να ανοίξουμε την πόρτα, να την ξεκλειδώσουμε και να προχωρήσουμε. Μόλις θα κάνουμε αυτά τα βήματα, αμέσως θα δούμε όλες τις προοπτικές που μας ανοίγονται, όλες τις δυνατότητες που μας δίνονται. Και επίσης, κάποιοι που έχουν κάνει ήδη αυτά τα βήματα και αυτό ήταν το πρόσφατο παρελθόν τους και έχουν κάνει αυτά τα βήματα, αυτή τη στιγμή είναι σαν να φοβούνται ότι η επιτυχία που έχουν ή αυτό που αισθάνονται, το πολύ καλό συναίσθημα που έχουν ότι ναι ρε γαμώ, τα κατάφερα, ότι είμαι καλά, με λένε Τζόκια είμαι καλά, ναι, ότι αυτό θα χαθεί ή ότι έχουν μια ανασφάλεια. Να μην έχετε καθόλου ανασφάλεια. Ό,τι έχετε πετύχει, το έχετε πετύχει με κόπο, έχει επιτευχθεί με δυσκολίες, με ζόρια και έχετε καταφέρει και σηκώσει τον εαυτό σας τόσο ώστε να μπορείτε να αισθάνεστε καλά. Σας αξίζει να αισθάνεστε καλά και να είστε πετυχημένοι. Αυτό πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Καλά με τον εαυτό του και να του πηγαίνουν τα πράγματα θετικά. Συνεχίστε την προσπάθειά σας, αυτή που κάνετε, γιατί αν δεν έχετε ήδη αυτή την επιτυχία, αν δεν βιώνετε αυτή την επιτυχία και αυτό το αίσθημα ότι είμαι καλά και να μην το φοβάστε και ότι θα συνεχίσετε να είστε καλά, είναι μια διαρκής προσπάθεια. Στηριχτείτε στους ανθρώπους γύρω σας. Υπάρχουν άνθρωποι που σας αγαπάνε ή άνθρωποι που είναι φίλοι σας μόνο. Δεν χρειάζεται να είναι εραστές ή σύντροφοί σας, έτσι. Έχετε ανθρώπους γύρω σας οι οποίοι σας αγαπάνε και σας στηρίζουν και θα συνεχίσετε να έχετε αυτό το αίσθημα της επιτυχίας, γιατί θα συνεχίσετε να προσπαθείτε να είστε έτσι, να είστε καλά. Σίγουρα θα υπάρχουν μέρες που είμαστε κάτω και μέρες που είμαστε πολύ επάνω,
αλλά ακόμα και στις δύσκολες ημέρες μας υπάρχει ένα χέρι να μας στηρίξει. Σε όποια φάση της ζωής μας και αν είμαστε, από τις δύο, το αποτέλεσμα είναι ένα. Εμείς, ο καθένας από μας, να μην αισθάνεται μόνος και να αισθάνεται ότι τα έχει καταφέρει πραγματικά μέσα στην ψυχή του. Υπέροχο πράγμα και το εύχομαι για όλους από μας. Λοιπόν, εδώ δεν θα πάμε να δούμε και το συνοπτικό μας. Ποιο είναι το ρεζουμέ, για να δούμε τι θα μας πούνε. Ναι. Ωραία. Εντάξει, το είδατε ότι μπέρδεψα και έκανα. Είναι ξεκάθαρα ότι το να βγούμε από τη ζώνη ασφάλειάς μας, από αυτό που θεωρούμε σταθερό και να μπορέσουμε να ξεκλειδώσουμε τα πράγματα και να μπορέσουμε να ξεφύγουμε εμείς από αυτό που αισθανόμαστε, αυτό είναι η δύναμή μας. Το να κάνουμε το πρώτο βήμα, το να μπορέσουμε να ξεφύγουμε. Γιατί μόλις ξεφύγουμε από αυτά τα παλιά και έχουμε πάρει το δικό μας δρόμο και τη δικιά μας διαδρομή και αποφασίζουμε μόνοι μας για το τι είναι αυτό, τι θέλουμε, πού, πώς, γιατί, χωρίς να μας επηρεάζει οτιδήποτε, οδηγούμαστε σε ισορροπία, σε νίκη και σε δημιουργική διάθεση για να πετύχουμε όλα αυτά που θέλουμε στη ζωή μας, που είναι να είμαστε μαζί με έναν άνθρωπο, είτε ως συνεργάτη, είτε ως φίλο, είτε ως εραστή, είτε ως σύντροφο. Η συνεργασία από μία αρχή, από κάτι που ξεκινάμε, η συνεργασία μας οδηγεί στον θρίαμβο. Ξεκινάμε μόνοι μας, αποκτούμε έμπνευση, οδηγούμαστε στο να βρεθούμε κάποιοι άνθρωποι μαζί και αυτό μας οδηγεί, και αυτό μας οδηγεί στην προσωπική μας αίσθηση ικανοποίησης, στον προσωπικό μας θρίαμβο, στη δική μας νίκη. Αυτά από μένα για αυτή τη εβδομάδα που μας έρχεται. 6 Δεκεμβρίου των φώτων. Μόνο φώτιση να μας δίνει από πάνω ο δημιουργός. Φώτιση και γνώση, γιατί με τη γνώση έρχεται και η σοφία. Είμαι η Τζο. Σας εύχομαι μια εξαιρετική εβδομάδα. Για όσους είναι καινούργοι στο κανάλι, ευχαριστώ. Εύχομαι να μείνετε στην παρέα μας. Θα εκτιμήσω τα like και τα σχόλια που θα κάνετε από κάτω. Δίνουν μεγάλη χαρά σε μένα και όπως ξέρετε σε όλους απαντάω. Και πάλι υπέροχη εβδομάδα και ευημερείτε. Τσάω!